Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο short σε αυτό το κανάλι. Και έχουμε να δοκιμάσουμε αυτήν εδώ την Coca-Cola με γεύση βανίλια. Πρώτη φορά το βλέπουμε και άντε να τη δοκιμάσουμε και να την τεστάρουμε. Σούντα. Τέλεια. Μυρίζει σαν απλή Coca-Cola. Δεν ξέρω στη γεύση πώς είναι. Θα δούμε τώρα. Guys, θυμίσει όντως γεύση βανίλια. Guys, δεν κάνω πλάκα. Να τα κολλώσω ζούνια σας. Guys, θυμίσει βανίλια. Αυτή είναι πολύ καλή. Θα τη βάλω ένα 8,5 στα 10. Πολύ καλή. Να ξέρετε, έχω πάθει σοκ που θυμίσει τόσο πολύ βανίλια. Τι είναι αυτό? Ωραία. Και guys, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Είναι υποχρεωτικό. Ναι. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.